μεραρχία, ενώ υπήρχαν έτοιμες μεραρχίες. Συγγνώμη, πήγε στο δεύτερο. Πάμε στο δεύτερο ρωτήλο τώρα. Ναι, όχι, για να πάμε στο δεύτερο. Ενώ είχε πει. Καραμαλής, γι' αυτό. Ναι, είχε έρθει ο Καραμαλής στη μεταπολίτευση. Ναι. Και ενώ έλεγε ότι θα στείλει. Θα συγκροτήσει μεραρχία, ενώ ο στρατός είχε έτοιμες μεραρχίες. Λίγοντος του πρώτου Αττήλα μιλάς. Ναι, βεβαίως, αμέσως μετά. Μετά, έτσι, ναι. Γιατί μετά την ανακοχή. Ναι, ναι. Και μάλιστα είχε διαβοθεί τότε και μία φήμη, αν θυμούμε, ότι θα έβαζε μέσα τον Αβέροφ να είναι επικεφαλής, ίσως έπρεπε. Ναι, επικεφαλής ο ίδιος. Ο ίδιος ο Καραμαλής, για να μην τολμήσουν δίθεν οι Τούρκοι να χτυπήσουν την μεραρχία. Αυτά ήταν αστεία πράγματα. Μπορούσε να. Έτοιμη μεραρχία, δεν χρειάζεται να συγκροτήσει από άλλες δυνάμεις. Υπήρχαν έτοιμες μεραρχίες. Ας έβαζε και αυτές που είχαν πολλούς χουντικούς αξιωματικούς για να μην τους αφήσει στην Αθήνα και να τους στείλει στην Κύπρο. Και όπως λέγεται τότε, η Ελλάς υπερτερούσε πάρα πολύ στην πολεμική αεροπορία. Να το πω ξεκάθαρα. Είχε τη δυνατότητα ο στρατηγός Ντάβος, ως διοικητής του 4ου στρατού, να καταλάβει την Ανατολική Θράκη, ίσως και την Κωνσταντινούπολη. Με αποτέλεσμα οι Τούρκοι να αναγκαστούν να φύγουν από την Κύπρο εκείνες τις μέρες. Δεν πήρε την πρωτοβουλία να το κάνει. Προτίμησε να εξαναγκάσει την Χούντα των Αθηνών του Ιωαννίδη να παραδώσει την εξουσία στους πολιτικούς. Μάλιστα. Ανταμείφθηκε βέβαια γι' αυτό. Η ιστορία θα κρίνει εάν ήταν σωστή ή όχι η κίνησή του. Από την άλλη πλευρά, μια και μιλήσαμε για τις ναυτικές δυνάμεις των Τούρκων, μια τορπιλάκατος των φιλίων δυνάμεων με κυβερνήτη τον Τσομάκη διατάχθηκε από τον κύριο Παπαγιάννη, αν θυμόμαι καλώς. Ναι, αυτός είναι αρχηγός. Ναι, διατάχθηκε να προσβάλλει τις εχθρικές δυνάμεις. Ναι. Μια τορπιλάκατος με 10 μελές πλήρωμα. 10 άτομα συνολικά. Από αυτούς ένας γλίτωσε, κατόρθωσε να κολυμπήσει. Γιατί λίγο πριν φτάσει σε θέση βολής, ο Τσομάκης να εξαπολύσει τις τορπίλες, κάποιο αεροπλάνο με μια ρουκέτα κατέστρεψε τον τορπιλάκατο και βρήκαν τραγικό θάνατο οι ήρωές μας και μόνο ένας μπόρεσε να βγει στην ακτή κολυμπώντας επί μακρόν. Και θέλεις να, τι έγινε όμως με τον ήρωα Τσομάκη και με τον ήρωα Χανδρινό, γιατί μιλήσαμε για τους πρωτότες της ηγεσίας. Να ανοίξω μια παρένθεση, με συγχωρείς. Πρωτού συνεχίσεις. Ναι. Ξέρεις ότι αυτοί οι άνθρωποι, και είναι και λυπηρό, κυρίες και κύριοι, δηλαδή είναι κανείς να τραβάει, δεν ξέρω τι να πω, ας πούμε, με την ελληνική λεγόμενη πολιτεία, το συγκροτημένο κράτος μας. Ξέρεις ότι αυτοί οι ήρωες μέχρι σήμερα δεν έχουν αναγνωριστεί ως θύματα πολέμου. Θεωρείται αυτός ο πόλεμος, ο πραγματικά πόλεμος που έγινε, έστω των ολίγων ωρών ή των ολίγων ημερών, δεν θεωρείται πόλεμος. Ουδέποτε, οποιάποτε έχει παρουσιαστεί ή έχει γραφεί. Δηλαδή προσπαθούν να το θάψουν. Ναι. Μια μεγάλη προδοσία των Ελλήνων πολιτικών και αξιωματικών. Τον τότε. Και τον μέχρι τώρα. Η στρατιωτική ηγεσία τώρα επίθεται απόλυτα στην πολιτική ηγεσία. Ναι. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Τώρα αυτοί λειτουργούν κατόπιν των πολιτικών εντολών. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία από αυτού. Και όχι μόνο εχάφησαν αυτοί οι άνθρωποι και δεν θεωρούνται θύματα πολέμου, αλλά οι ζώντες αυτών, τα παιδιά τους, οι γυναίκες τους, οι αδελφές τους κλπ. Δεν δικαιούνται, αγαπητέ μου, ουδεμίαν σύνταξη. Ούτε ένα περίπτερο. Το αντιλαμβάνεσαι αυτό. Ούτε ένα περίπτερο όπως παίρνουν κάποιοι άλλοι που δεν πολέμησαν ποτέ υπέρ της Ελλάδας. Δεν θεωρείται αυτός καθόλου πόλεμος μέχρι σήμερα. Προσέξτε λοιπόν τι έγινε. Ο μεγάλος ήρωας εδώ του Τσομάκης, ο νεαρός αξιωματικός, ο οποίος έπεσε στον βωμό του καθήκοντος, δεν τιμήθηκε καθόλου από το ελληνικό κράτος. Βέβαια, αν ρωτήσετε κάποιους αξιωματικούς, θα πούνε μα στον Άσταθμο υπάρχει μια πρωτομή του. Μα την έφτιαξαν οι συμμαθητές του στη σχολή δοκίμων. Όχι το κράτος που τον αγνόησε. Μάλιστα. Όχι το προδοτικό ελληνικό κράτος. Ούτε όμως και οι ζηλόφθονοι άλλοι αξιωματικοί, κυρίως αυτοί οι οποίοι έλαβαν μέρος στο κίνημα του ναυτικού και τους έπιασε η Χούντα χωρίς να μπορέσουν να αντιδράσουν. Αυτοί ακριβώς για να τονίσουν την δική τους παρουσία, την αντιδικτατορική, φρόντισαν εν συνεχεία να μην τιμήσουν τους ήρωες του πολεμικού ναυτικού. Και εδώ δεν θέλω να ακούσω κουβέντα. Μα είναι φυσικό. Από τους ναυάρχους αυτούς, οι οποίοι για την υπόθεση του Χανδρινού όχι μόνο δεν τον τίμησαν, αλλά έσκησαν, εξαφάνισαν το φύλλο, το ημερολόγιο του πλοίου ως προς την δράση του στην Κύπρο, για να μην γνωρίζει επισήμως κανείς τι έκανε το πλοίο και τι αποφάσισε μόνος το Χανδρινός να πολεμήσει τους Τούρκους της Πάφου. Έτσι, μπράβο. Μα κοίταξε, αυτό λοιπόν, για να μην πούμε και άλλα περισσότερα για την κατάδια της ελληνικής ζηλοφθονίας. Θα κλείσουμε το θέμα για να έρθουμε λίγο στα πλέον επίκαιρα. Οι φίλοι οι οποίοι μας παρακολουθούν κατάλαβαν περίπου το πνεύμα με το οποίο προσπαθούμε. Ναι, αλλά είπατε και κάτι για το σύγχρονο στρατό και εννοείται φυσικά τον ταξίαρχο της ΣΚΟ. Έναν εξαίρετο αξιωματικό που πολέμησε ως ανθιπολοχαγός
στο αεροδρόμιο της Λευκοσίας, πολέμησε τις τουρκικές ορδές και τώρα ενώ είχε να φυλάξει 10 νησιά, 120 βραχονησίδες με ελάχιστους άνδρες, χωρίς χρήματα, χωρίς μέσα, τον θεωρούν υπεύθυνο επειδή εκ των έσω κάποιοι προδότες στρατιώτες μα είναι το εξυλαστήριον θύμα και συμμάχησαν με τους τρομοκράτες. Ο άνθρωπος αυτός είναι γνωστή η ιστορία του ταξιάρχου αυτού, ο οποίος είναι Λεβέντη, είναι παλικάρι. Πρόκειται περί Έλληνος αξιωματικού παλικαριού. Να το πούμε έτσι έξω από τα δόντια. Γιατί γνωρίζουμε ορισμένες λεπτομέρειες και το λέμε αυτό. Δεν το λέμε έτσι εκεί και ως ήθελεν. Λοιπόν, και σήμερα στην αποχαιρετιστήρια ομιλία που έκανε το έδειξαν και κάποια βελτία ειδήσεων. Λίγα είπε και λίγα είπε. Ναι, είπε ορισμένα πράγματα ότι αυτός θα συνεχίσει, λέει, σε πάρτι του καθήκοντος. Εγώ δεν φοβήθηκα, λέει, στους Τούρκους τότε, νεαρός αντιπολοχαγός. Θα υποκύψω σήμερα. Θα υποκύψω στους πολιτικάντιδες. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, επειδή το θέμα αυτό είναι πολύ σοβαρό θέμα και οπωσδήποτε ευώσαμε εμείς κάποιες, και εγώ και εσείς με τη σειρά σας, κάποιες πτυχές και κάποιες διαστάσεις το τι σημαίνει ελληνικός στρατός, εγώ θέλω, επειδή γνωρίζω ότι έχεις κάποιες νεότερες πληροφορίες για τα σημερινά τεκτενόμενα, να κλείσουμε το θέμα αυτό. Αρκεί να πούμε ότι να πεις ότι θέλει να ολοκληρώσει. Λοιπόν, στους ήρωες της Κύπρου, τιμή βεβαίως. Τους οποίους ήρωες της ΕΛΔΙΚ, τους Έλληνες Ελλαδίτες που πολέμησαν, η ελληνική κυβέρνηση, ή όλες οι ελληνικές κυβερνήσεις δεν τους έχουν αναγνωρίσει κατ' ουσίαν μέχρι σήμερα. Δεν τους έχουν αναγνωρίσει. Τους αγνοούν. Για ποια αυτά λες εσύ αγάλματα και τιμές. Δεν έχουν αναγνωρίσει καθόλου. Ένα παράδειγμα να σας πω. Το γεγονός. Επικεφαλής της ΕΔΙΚ στο δεύτερο Αττήλα ο αντισυνταγματάρχης Σταυρουλόπουλος, ο οποίος με την μισή ΕΔΙΚ και την άλλη την είχαν στείλει αλλού και τον άφησαν δηλαδή με ελάχιστους άντρες να υπερασπιστεί τις θέσεις του, και αυτός που πολέμησε ηρωικότατα τις δεκάδες χιλιάδες των Τούρκων, όταν εν συνεχεία τελείωσαν όλα, εστάλει για ένα χρόνο σε μονάδα επιστρατεύσεως στην Κρήτη με 2 άνδρες και συνεχεία αποστρατεύτηκε. Αντί να τιμηθεί. Και εκείνοι που το βάλαν στα πόδια στην Κύπρο, το βάλανε και αξιωματικοί του ναυτικού και άλλοι. Αυτοί όλοι πήραν τιμές και δόξες και τις καλύτερες θέσεις από την μεταπολιτευτική πολιτική εξουσία και της Νέας Δημοκρατίας και του Πασόκ. Ναι, γιατί προσαρμόστηκαν στα δεδομένα που φέραν αυτοί. Εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ερχόμαστε σε ένα πιο επίκαιρο θέμα, τρέχον θέμα. Και θα πω 2 λόγια μόνο και στη συνέχεια ο κύριος Ζέλος θα κάνει και τις δικές του.